Σας. Πώς σας λένε καταρχάς? Λέγομαι Μέρη Τσέτσιλα στο πατρικό μου, Αυγουστή στον άντρα μου. Και πόσο χρονών είστε? Είμαι το 1929, τώρα 88 στα 89. Πόσο χρονών ήσταν κατά τη διάρκεια του πολέμου? 10. Άρχισε τους Γερμανούς και από τους Ιταλούς που συνθηκολόγησαν με τους Γερμανούς, βούλεξαν την Έλλη. Ένα καράβι, μια ατμάκατο που είχαμε έξω από την Τίνο και τη βούλεξαν. Με τον βομβαρδισμό της Έλλης, με το που βύθισαν την Έλλη, άρχισε έτσι ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος της Ελλάδος. Της Ελλάδος. 18 Οκτωβρίου του 1940 ετοίμαζαν στη λυρική σκηνή μία όπερα, την όπερα του Πουτσίνι, η οποία λέγεται Madame Butterfly. Σαν αντιπερισπασμός για να μπορέσουν να στείλουν το διάταγμα ότι μπαίνουμε στην Ελλάδα. Θέλουμε την Ελλάδα. Μα και η όπερα πώς λειτουργήσε σαν αντιπερισπασμός? Η όπερα λειτουργήσε γιατί έφεραν μεν την όπερα να την παίξουν, αλλά ήτανε όλοι οι μεγάλοι στρατηγοί και αρχιστράτηγοι και ξέρω εγώ τι στην όπερα. Ναι. Λοιπόν, όλοι αυτοί και ο Γκράντι, πώς τον έλεγαν τότε, ο Ντούτσε και όλοι αυτοί σχεδίασαν με ποιον τρόπο θα πούν στο μεταξά ότι εμείς θέλουμε να μπούμε στην Ελλάδα. Θέλουμε να πάρουμε την Ελλάδα. Στην Ελλάδα όμως δεν μπορούσαν να μπουν, γιατί οι Έλληνες, όπως είπε και ο Τσόρτσιλ, πολεμούσαν σαν ήρωες και οι ήρωες σαν Έλληνες. Μας είχατε πει ότι ο άντρας σας ήταν ο διερμηνέας εδώ για τους Γερμανούς. Ήτανε 11 ετών. Κάποια γεγονότα που τότε έχετε ζήσει? Λοιπόν, ήτανε 11 ετών. Ερχόμενοι οι Γερμανοί εδώ, ζητούσαν αυγά, ζητούσαν λίγο τσιπουράκι, λίγο κρασάκι και αναγκάστηκαν τα παιδάκια, όπως και ο άντρας μου, και τα πουλούσε. Με αυτό που έκανε, μάθαινε να μιλάει την ημέρα. Εν τω μεταξύ, για να μπουν όμως μες στην Ελλάδα, άρχισαν να βομβαρδίζουν πρώτα την Ελλάδα από τα σύνορα μέχρι την Αθήνα με τα αεροπλάνα τα οποία τα λέγανε Στούκας τότε. Λεγόταν καθέτου εφορμήσεως. Δηλαδή κατέβαιναν κάτω γρήγορα, έριχναν τη βόμβα και ξανανέβαιναν πάλι επάνω. Οπότε δεν μπορούσαν να τα πιάσουν ούτε πώς τα λένε, οι όρμοι, ούτε τίποτα. Είχαν ρίξει τότε στην Ελασσόνα 2 βόμβες. Τη μία την είχαν ρίξει αυτού που είναι η Εθνική Τράπεζα και είχαν κάνει μία γούβα μέσα όσο είναι το ύψος της Εθνικής Τραπέζης, στο βάθος να σκεφτείτε, και η άλλη μία γούβα έκαναν απέναντι ή μάλλον μέσα, γιατί μετά έγινε η Αγροτική Τράπεζα και είχαν κάνει και εκεί μια γούβα πάλι με την βόμβα αυτή της καθέτου εφορμήσεως που έριξαν. Και ο κόσμος φοβήθηκε. Άρχισαν οι καμπάνες να χτυπούνε, άρχισαν να γίνονται φασαρίες και αυτά και ο κόσμος αναγκάστηκε να φύγει, να πάει στα γειτονικά χωριά. Άλλο στην Κοέτσι, άλλο στο Πολιόκαστρο, άλλο στη Βαλανίδα, άλλο εδώ, άλλο εκεί, και φύγανε από την Ελασσόνα και αδειάσαν την Ελασσόνα. Εδώ όμως ήταν άκλη και πολεμούσαν. Στην Ελασσόνα μπήκαν Απρίλιο του 41. Και έγινε κάποιο περιστατικό εδώ? Πολλά. Μπήκαν και στην Ελασσόνα. Στην αρχή μπήκανε Γερμανοί μες στην Ελασσόνα.
Οι Γερμανοί όμως που μπήκαν στην Ελασσόνα μπήκαν μάλλον προσωρινώς για να πάνε για την Αθήνα. Μείναν εδώ καμιά 15-20 μέρες. Μείναν και στο σπίτι μας, το οποίο λαιλάτισαν, δεν άφησαν τίποτα, παρά μόνο τα ρούχα που είχαμε φύγει εμείς και είχαμε πάει στα χωριά, και πυρούνια και κουτάλια και αυτά, και κουρτίνες, τραπεζομάντιλα, συντόνια, πετσέτες, τα πάντα, δεν άφησαν τίποτα σε εμάς. Μας τα πήραν όλα. Το δικό μας σπίτι το άνοιξαν και πάλι το άνοιξαν γιατί βρέθηκε ένας Ιταλός, ο οποίος ήταν λεγεωνάριος, θα σας πω και για τους λεγεωναρίους μετά, και αυτός λέει, σε αυτό το σπίτι θα μπείτε, αυτό θα βρείτε πάρα πολλά πράγματα, γιατί η μαμά μου ήταν ξένη όπως σας είπα, είχε πάρα πολύ ωραία πράγματα, πολύ ωραία, καμωμένα στο χέρι όλα, και μας τα πήραν όλα τα πράγματα. Οι Ιταλοί όμως δεν ήταν τόσο κακοί, ούτως ώστε να κάνουν τόσο κακό στην Ελλάδα και στις πόλεις που είχαν μπει μέσα, όσο έκαναν οι Γερμανοί, που οι Γερμανοί σκοτώνανε, δεν αφήνανε. Οι Ιταλοί σκότωσαν μερικούς, αλλά τους σκότωσαν επειδή τους κυνήγησαν και τους σκότωσαν. Τους κυνήγησαν οι Έλληνες και τους σκότωσαν εκείνοι. Δεν τους σκότωσαν ότι μπαμ, σε σκοτώνω και δεν σε ρωτάω καθόλου. Καταλάβατε. Λοιπόν, και άφησαν τους Ιταλούς εδώ πέρα και είχαμε τους Ιταλούς εδώ. Οι Γερμανοί είχαν φύγει. Εμάς μας είχαν αφήσει χωρίς ούτε συντόνια που λένε. Χωρίς τίποτα. Με τα ρούχα μας που είχαμε φύγει και είχαμε πάει στα χωριά μας. Όλοι. Με κάρα, με ζώα, με τα πόδια. Είχαμε φύγει όλοι από μέσα από την Ελασσόνα. Εν τω μεταξύ, οι Ιταλοί κάθισαν 3 χρόνια στην Ελλάδα, μέχρι το 1943, τον Οκτώβριο, στις 9 Οκτωβρίου, που συνθηκολόγησε η Ιταλία με τους Άγγλους και πήραν οι Γερμανοί τα ενία της Ελλάδος πλέον και έκαναν τότε πολλούς σκοτωμούς και πολλά άσχημα πράγματα. Πολεμούσαν με τους Ιταλούς και οι Ιταλοί αναγκάστηκαν να ρίξουν στους αντάρτες τον άμαχο πληθυσμό και σκότωσαν τους αντάρτες, τους πατριώτες, ας πούμε, τους γηγενείς, όχι τους αντάρτες, όλους 180-190 πόσα άτομα ήταν στο Δομένικο. Και έκαναν το μνημείο αυτό που έκαναν, εις μνήμην των σκοτωθέντων. Ευχαριστούμε πολύ εκ μέρους του Πρώτου Γενικού Λυκείου Ελασσόνας που μας καλοδεχτήκατε και μας είπατε αυτά που ξέρετε. Ότι ήξερα και πάρα πολλά άλλα